είναι ένα από τα πιο συγκεχημένα πράγματα σχετικά με τις σύγχρονες σχέσεις. Το πώς μια γυναίκα μπορεί να γνωρίσει έναν άνδρα που της δίνει σχεδόν τίποτα, που με το ζόρι τηλεφωνεί, που σπάνια της κάνει κομπλιμέντα και κάπως αυτός γίνεται αυτός για τον οποίο δεν μπορεί να σταματήσει να σκέφτεται. Ο άνδρας που δεν κυνηγά, δεν οικετεύει και δεν την κάνει να νιώθει ξεχωριστή, καταλήγει να είναι αυτός για τον οποίο ονειρεύεται, τον οποίο έχει αιμονή και δεν μπορεί να αφήσει. Εν τω μεταξύ, ο τύπος που της δίνει προσοχή, συνέπεια και αφοσίωση γίνεται βαρετός. Δεν είναι η λογική που την κρατάει παγιδευμένη. Είναι το συναίσθημα. Οι γυναίκες είναι συναισθηματικοί επενδυτές από τη φύση τους. Δένονται βαθιά με το δυναμικό, όχι με την παρουσία. Όταν ένας άνδρας αποκρατεί το συναίσθημά του, το ένστικτό της δεν λέει προχώρα. Λέει προσπάθησε πιο σκληρά. Αυτή αρχίζει να κυνηγά την επιβεβαίωση που αυτός αρνείται να της δώσει. Όσο πιο πολύ απομακρύνεται αυτός, τόσο πιο πολύ το μυαλό της την πείθει ότι το να τον κερδίσει σημαίνει να κερδίσει την αξία της. Αυτός είναι ο εθισμός. Δεν εθίζεται στον ίδιο τον άνδρα, εθίζεται στη συναισθηματική αβεβαιότητα που δημιουργεί. Η αδιαφορία του ξυπνά τα ανταγωνιστικά της ένστικτα και την επιθυμία της να νιώθει επιλεγμένη. Αυτό που το κάνει χειρότερο είναι ότι η σύγχρονη κοινωνία λέει στις γυναίκες ότι είναι δυναμωμένες, ανεξάρτητες και συναισθηματικά ευφυείς. Αλλά όταν πρόκειται για άνδρες που συμπεριφέρονται σαν να μην νοιάζονται, όλη αυτή η δύναμη εξαφανίζεται. Αυτή αρχίζει να ρομαντικοποιεί την παραμέληση ως μυστήριο και βλέπει την απόρριψη ως πρόκληση. Αυτή η ψυχολογική παγίδα είναι ο λόγος που πολλές γυναίκες παραμένουν δεμένες με συναισθηματικά μη διαθέσιμους άνδρες για χρόνια, πιστεύοντας ότι μπορούν να τους αλλάξουν. Αλλά η αλήθεια είναι ότι όσο πιο πολύ ένας άνδρας συμπεριφέρεται σαν να μην είναι τίποτα, τόσο πιο πολύ αυτή προβάλλει τι θέλει να είναι πάνω του. Και μέχρι να συνειδητοποιήσει ότι η φαντασία δεν είναι πραγματική, τα συναισθήματά της έχουν ήδη μετατρέψει τη σιωπή του σε αιμονή της. Η δύναμη της συναισθηματικής στέρησης, όταν ένας άνδρας αποκρατεί το συναίσθημα, πυροδοτεί κάτι πρωτόγονο στην ψυχολογία μιας γυναίκας, μια πείνα για επιβεβαίωση που παρακάμπτει τη λογική. Από την παιδική ηλικία, οι γυναίκες μορφώνονται να αναζητούν συναισθηματική έγκριση, επαινούνται για το ότι είναι όμορφες, καλές ή συμπαθητικές. Και αυτό το μοτίβο αναζήτησης επιβεβαίωσης γίνεται μέρος του πώς μετρούν την αξία. Έτσι, όταν ένας άνδρα αρνείται να ταΐσει αυτήν την ανάγκη, γίνεται μαγνητικός. Η απόστασή του την κάνει να αμφισβητεί τον εαυτό της. Και αυτή η αμφισβήτηση μετατρέπεται σε αιμονή. Αυτή αρχίζει να ρωτά τι έκανα λάθος ή γιατί δεν ενδιαφέρεται, και κάθε αναπάντητη ερώτηση γίνεται ένας νέος λόγος να κυνηγήσει. Η συναισθηματική στέρηση λειτουργεί σαν ναρκωτικό. Όσο λιγότερο παίρνει, τόσο πιο πολύ το ποθεί. Ο εγκέφαλος απελευθερώνει ντοπαμίνη όχι από την ανταμοιβή, αλλά από την προσμονή. Έτσι είναι η ασυνέπεια της προσοχής του την κρατάει κολλημένη. Ένα μήνυμα μετά από μέρες σιωπής την χτυπά σαν συναισθηματική βόμβα, ενισχύοντας την ελπίδα της ότι εντάξει, νοιάζεται, ακόμα και όταν οι πράξεις του λένε το αντίθετο. Αυτή αρχίζει να ερμηνεύει μικρές χειρονομίες ως σημαντικά σημάδια. Αν την κοιτάξει διαφορετικά, αν της κάνει ένα κομπλιμέντο μια φορά, αν τηλεφωνήσει απρόσμενα, πείθει τον εαυτό της ότι γίνεται πρόοδος, αλλά δεν είναι πρόοδος. Είναι conditioning. Την έχει εκπαιδεύσει να συνδέει την αβεβαιότητα με τον ενθουσιασμό. Αυτό που δεν συνειδητοποιεί είναι ότι εθίζεται στη συναισθηματική αντίθεση, όχι στη σύνδεση. Τα ups and downs της δίνουν ένταση στη σχέση που η σταθερότητα δεν μπορεί να αντιπαραβάλει. Ενώ η υγιής αγάπη αισθάνεται ήρεμη, η τοξική έλξη αισθάνεται ηλεκτρική. Και επειδή οι σύγχρονες γυναίκες εξισώνουν τον ενθουσιασμό με χημεία, μπερδεύουν την ηρεμία με την πλήξη. Έτσι οι άνδρες που συμπεριφέρονται σαν να μην είναι τίποτα, αποκτούν δύναμη. Η σιωπή τους γίνεται πιο δυνατή από την τρυφερότητα, η απουσία τους γίνεται παρουσία και η αδιαφορία τους γίνεται ακαταμάχητη, όχι επειδή είναι καλύτεροι άνδρες, αλλά επειδή ξέρουν ότι οι περισσότερες γυναίκες δεν μπορούν να αποσπαστούν από την ανάγκη να νιώσουν επιλεγμένες. 2. Η ψευδαίσθηση του ελέγχου.
Όταν μια γυναίκα ερωτεύεται έναν άντρα που φέρεται αδιάφορα, πιστεύει ότι μπορεί να τον αλλάξει. Αυτή η ψευδαίσθηση του ελέγχου είναι που την κρατά παγιδευμένη. Βαθιά μέσα της δεν θέλει απλά την προσοχή του. Θέλει να είναι αυτή που θα διασχίσει τα τείχη του. Θέλει να είναι η εξαίρεση στην αποστασιοποίησή του. Κάθε κρύα απάντηση ή απαξιωτική χειρονομία γίνεται μια πρόκληση, όχι μια προειδοποίηση. Πείθει τον εαυτό της ότι αν απλώς πει το σωστό πράγμα, δείξει αρκετή πίστη ή αποδείξει την αξία της, αυτός τελικά θα δει την αξία της και θα ανοιχτεί. Αυτή είναι η αυταπάτη που την κάνει να γυρίζει πίσω. Στην πραγματικότητα, αυτό που κυνηγά δεν είναι ο άνδρας. Είναι η επιβεβαίωση του να είναι αυτή που τελικά τον έκανε να νοιαστεί. Αυτός είναι ο λόγος που οι γυναίκες συχνά μπερδεύουν τον συναισθηματικό αγώνα με το βάθος. Λέει στον εαυτό της να είναι πολύπλοκος ή τον έχουν πληγώσει στο παρελθόν, αερομαντικοποιώντας την ψυχρότητά του αντί να την αναγνωρίζουν ως αδιαφορία. Αλλά όσο πιο πολύ προσπαθεί να κερδίσει την τρυφερότητά του, τόσο λιγότερο δίνει. Και αυτό δημιουργεί έναν φαύλο κύκλο ανισορροπίας δύναμης. Αυτός μαθαίνει ότι η σιωπή του την ελέγχει, ότι η έλλειψη προσπάθειάς του διατηρεί τη δική της προσπάθεια ζωντανή. Και επειδή οι γυναίκες είναι προγραμματισμένες να αναζητούν συναισθηματική επίλυση, δεν μπορεί να φύγει μέχρι η ιστορία να φαίνεται ολοκληρωμένη. Ωστόσο, αυτός ποτέ δεν της δίνει λύτρωση closure. Έτσι η ιστορία ποτέ δεν τελειώνει. Δεν είναι αγάπη, είναι αυτοπροσβεβλημένη αιχμαλωσία, μεταμφιεσμένη ως πάθος. Η ψευδαίσθηση του ελέγχου την πείθει ότι επιλέγει να μείνει, αλλά στην πραγματικότητα είναι παγιδευμένη από τον ίδιο της τον εγωισμό. Δεν μπορεί να αποδεχτεί ότι δεν έχει σημασία για αυτόν όσο αυτός έχει σημασία για αυτήν. Έτσι εξαρτάται από κάθε στιγμή, προσπαθώντας να αποδείξει ότι δεν είναι σαν τις άλλες. Αυτό που δεν συνειδητοποιεί είναι ότι ο άνδρας που συμπεριφέρεται σαν να μην είναι τίποτα, τρέφεται από την προσπάθειά της να τον κάνει κάτι. Όσο πιο πολύ επενδύει, τόσο πιο δυνατή γίνεται η αδιαφορία του. Τρίσσαδες πινθύρας της αβεβαιότητας. Η αβεβαιότητα είναι το καύσιμο που τροφοδοτεί τον συναισθηματικό της εθισμό όσο πιο απρόβλεπτος. Είναι ένας άνδρας, τόσο πιο πολύ το μυαλό μιας γυναίκας, παραμένει κλειδωμένο πάνω του. Όταν είναι ζεστό στη μια μέρα και κρύο στην επόμενη, αυτή δεν φεύγει, παίρνει διπλάσια στοιχήματα. Ο εγκέφαλός της αρχίζει να λειτουργεί σε ένα σύστημα ανταμοιβής χτισμένο στην ελπίδα, όχι στην πραγματικότητα. Κάθε φορά που απομακρύνεται, το άγχος της εκτοξεύεται. Κάθε φορά που επιστρέφει, ακόμα και για λίγο, η ανακούφισή της νιώθει ευφορική. Αυτή η συναισθηματική τρενταλία απελευθερώνει ισχυρές νευροχημικές ουσίες ντοπαμίνη, κορτιζόλη, οκιτοκίνη που ενισχύουν τη σύνδεση. Αυτή αρχίζει να εξισώνει την ασυνέπειά του με συναισθηματικό βάθος, σαν ο πόνος να επικυρώνει τη σύνδεση. Το πρόβλημα είναι ότι η αβεβαιότητα δημιουργεί ένταση αλλά καταστρέφει την ασφάλεια. Και στις σχέσεις, οι γυναίκες μπερδεύουν την ένταση με αγάπη γιατί αισθάνεται ζωντανή. Η σταθερότητα από την άλλη πλευρά αισθάνεται βαρετή. Όταν ένας άνδρας την αγαπά με συνέπεια, αυτή χαλαρώνει. Αλλά όταν την κρατά σε προσμονή, αυτή έχει αιμονή. Αυτή η αιμονή της δίνει μια αίσθηση σκοπού, κάτι για το οποίο αξίζει να παλέψει. Ακόμα κι αν ο αγώνας είναι φανταστικός, είναι ένας ψυχολογικός βρόχος που την παγιδεύει σε συνεχή προσμονή. Σταματά να εστιάζει στο αν αυτός είναι ο σωστός για εκείνη και αρχίζει να εστιάζει στο πώς να κρατήσει την προσοχή του. Αυτή η μετατόπιση είναι που χάνει τον εαυτό της. Κάθε αλληλεπίδραση γίνεται ένα τεστ. Κάθε σιωπή γίνεται μια απειλή και κάθε μικρή χειρονομία φαίνεται σαν απόδειξη πρόοδου. Ο άνδρας που συμπεριφέρεται σαν να μην είναι τίποτα δεν χρειάζεται να προσπαθήσει. Η απροβλεψιμότητα του κάνει τη δουλειά για εκείνον. Γίνεται το συναισθηματικό παζλ που δεν μπορεί να λύσει και η ανάγκη της να το λύσει γίνεται ο εθισμός. Η σκληρή ηρωνία είναι ότι ενώ αυτή είναι απασχολημένη να τον αποκωδικοποιήσει, αυτός δεν σκέφτεται αυτήν καθόλου. Η αποστασιοποίησή του είναι αβίαστη, η αιμονή της είναι εξαντλητική και αυτή η ανισορροπία είναι που την κρατά
συναισθηματικά σκλαβωμένη στον έναν άνδρα που της δίνει τα λιγότερα. 4. Η παγίδα του εγωισμού και της επιβεβαίωσης. Κάθε γυναίκα θέλει να νιώθει επιλεγμένη, αλλά όταν γνωρίσει έναν άνδρα που συμπεριφέρεται σαν να μην έχει σημασία, αυτή η επιθυμία γίνεται αιμονή. Δεν είναι πια για αγάπη, είναι για εγωισμό. Αυτή αρχίζει να χρειάζεται την προσοχή του, όχι επειδή πραγματικά νοιάζεται για εκείνον, αλλά επειδή η απόρριψή του την κάνει να αμφισβητεί την αξία της. Τη στιγμή που αντιλαμβάνεται ότι δεν την βλέπει ως ξεχωριστή, υποσυνείδητα βάζει στόχο να του αποδείξει ότι κάνει λάθος. Ο εγωισμός της δεν μπορεί να δεχτεί την αορατότητα, έτσι παλεύει για αναγνώριση. Εντείνεται καλύτερα, στέλνει πρώτη μήνυμα, παίζει ψύχρεμη, υπεραναλύει κάθε λέξη, όλα με την ελπίδα να τον κάνει να την προσέξει ξανά. Αυτό που δεν συνειδητοποιεί είναι ότι όσο πιο πολύ προσπαθεί, τόσο λιγότερη δύναμη έχει. Ο άνδρας που συμπεριφέρεται σαν να μην είναι τίποτα, καταλαβαίνει αυτή τη δυναμική. Ξέρει ότι η σιωπή πονάει, περισσότερο από τα λόγια. Ότι το να την αγνοεί πυροδοτεί τις ανασφάλειες της πιο γρήγορα από οποιαδήποτε απόρριψη. Με το να μην την κυνηγά, γίνεται αυτός που κυνηγέται. Η σχέση ανατρέπεται. Αυτός κρατά τη συναισθηματική δύναμη. Αυτή κρατά το συναισθηματικό βάρος. Και σε αυτή την ανισορροπία, ο εγωισμός της αρχίζει να τρέφεται από ελπίδα αντί για πραγματικότητα. Κάθε φορά που της δίνει μία μικρή δόση προσοχής, την ερμηνεύει ως σημάδι ότι κερδίζει, αλλά δεν κερδίζει. Την διαχειρίζεται, η αυτοαξία της γίνεται εξαρτημένη από την απρόβλεπτη έγκρισή του. Και αυτή είναι η στιγμή που χάνει εντελώς τον έλεγχο. Ο εθισμός δεν είναι προς τον ίδιο τον άνδρα, είναι προς το συναίσθημα της σχεδόν επιβεβαίωσης, η φαντασία ότι ίσως μια μέρα θα δει αυτό που βλέπει στον εαυτό της. Η τραγική αλήθεια είναι ότι δεν θα το κάνει, γιατί η δύναμή του βρίσκεται στο ότι δεν τη χρειάζεται. Και τη στιγμή που αντιλαμβάνεται ότι αυτή είναι διατεθειμένη να κάνει τα πάντα για την επιβεβαίωσή του, χάνει σεβασμό και δίνει ακόμα λιγότερα. Είναι ένας φαύλος κύκλος. Ο εγωισμός της επιζητεί την προσοχή του και η αδιαφορία του τρέφει την αιμονή της μέχρι να σπάσει αυτόν τον βρόχο, θα συνεχίσει να μπερδεύει τη συναισθηματική πείνα με πάθος. 5. Η φαντασίωση του συναισθηματικού βάθους. Όταν ένας άνδρας φέρεται αποστασιοποιημένος, οι γυναίκες συχνά υποθέτουν ότι υπάρχει κάτι βαθύ κάτω από τη σιωπή του. Πείθουν τον εαυτό τους ότι η απόσταση του δεν είναι ψυχρότητα, είναι μυστήριο. Πιστεύουν ότι κρύβει πόνο, τραύμα ή πολυπλοκότητα που μόνο η σωστή γυναίκα μπορεί να ξεκλειδώσει. Αυτή η πεποίθηση τις κρατά συναισθηματικά, επενδυμένες πολύ μετά που η πραγματικότητα έχει αποδείξει το αντίθετο. Η αλήθεια είναι ότι οι γυναίκες ρομαντικοποιούν τη συναισθηματική μη διαθεσιμότητα γιατί την μπερδεύουν. Με δύναμη, ένας άνδρας που δεν μοιράζεται υπερβολικά, που δεν είναι εκφραστικός, φαίνεται ότι έχει τον έλεγχο και ο έλεγχος για μια γυναίκα που αναζητά ασφάλεια μέσω του συναισθήματος φαίνεται δυνατός. Ερμηνεύει την ήρεμη αποστασιοποίηση του ως αυτοπεποίθηση, ενώ στην πραγματικότητα είναι απλώς αδιαφορία, αλλά όσο πιο πολλά αποκρατεί, τόσο πιο πολλά φαντάζεται. Αυτή αρχίζει να χτίσει μια εκδοχή του στο μυαλό της. Κάποιον πιο ευαίσθητο, πιο παθιασμένο, πιο ικανό για αγάπη από τι πραγματικά είναι. Αυτή η φαντασίωση γίνεται πιο δυνατή από τον πραγματικό άνδρα, σταματά να τον βλέπει για αυτό που είναι και αρχίζει να κυνηγάει αυτό που θέλει να είναι και επειδή είναι συναισθηματικά οδηγούμενη, η φαντασίωση φαίνεται πιο πραγματική από